Οι μύκητες των νυχιών μπορούν να εμφανιστούν είτε στα νύχια των ποδιών είτε των χεριών. Ο ιατρικός όρος ΓΙ, αυτή την πάθηση είναι ονυχομυκητίαση. Είναι μια μόλυνση η οποία προκαλείται από δερματόφυτα, αλλιώς από ένα είδος μύκητα, που μπορεί να εξαπλωθεί εύκολα πάνω στη δομή των νυχιών όταν βρει πρόσφορο έδαφος. Πρόκειται για ένα πολύ συχνό πρόβλημα και παρότι υπάρχουν πολλές μορφές πρόληψης, εμφανίζεται τουλάχιστον μία φορά στην πλειοψηφία. Γενικά δεν αποτελεί σοβαρό πρόβλημα υγείας. Ωστόσο, η παρουσία της πάθησης μπορεί να προκαλέσει αδυναμία, ευθραυστότητα και ολική απώλεια νυχιών. Πέραν αυτών, κάποιοι άνθρωποι ίσως αισθανθούν και πόνο όταν χρησιμοποιούν συγκεκριμένα υποδήματα. Και όσο περνούν οι μέρες, μπορεί να παρατηρήσουν μια κιτρινοπή και αντιαισθητική εμφάνιση στα νύχια. Ευτυχώς, είναι μια πάθηση η οποία μπορεί να θεραπευτεί με φυσικούς τρόπους χάρη στις αντιμυκητιακές ιδιότητες συστατικών όπως ο κουρκουμάς. Σήμερα, θα θέλαμε να σας εξηγήσουμε γιατί αυτό το συστατικό είναι τόσο δραστικό και πώς να το χρησιμοποιήσετε για να καταπολεμήσετε τους μύκητες των νυχιών. Ετοιμαστείτε να κρατήσετε σημειώσεις. Φυσική θεραπεία με κουρκουμά για να καταπολεμήσετε τους μύκητες των νυχιών. Ο κουρκουμάς, κουρκούμι ή μακρά, είναι ένα ριζωματοειδές ποώδες που ανήκει στην οικογένεια της πιπερόριζας, ζυγκιβερίδων. Από αρχαιοτάτων χρόνων, ο κουρκουμάς εκτιμάται πολύ για το υψηλής θρεπτικής αξίας περιεχόμενό του και τις υγιεινές του ιδιότητες. Μακροπρόθεσμα, βοηθά στη διατήρηση της ευεξίας του σώματος, τόσο εσωτερικά όσο και εξωτερικά. Χρησιμοποιείται ως χρωστικό και καρύκευμα για πολλά γεύματα. Είναι ένα συστατικό που δεν μπορεί να μείνει εκτός κουζίνας για εκατομμύρια ανθρώπους. Παρόλο που οι περισσότερες χρήσεις του έχουν να κάνουν με τη μαγειρική, χρησιμοποιείται και ως βάση για πολλές σπιτικές θεραπείες. Αυτό εξαιτίας της ισχυρής αναλγητικής, αντιφλεγμονώδους και αντιβιωτικής του δράσης. Η αφομοίωση του προάγει τη βελτίωση πολλών παθήσεων οι οποίες επηρεάζουν την ανθρώπινη υγεία. Γιατί να χρησιμοποιήσετε το κουρκουμά για να καταπολεμήσετε τους μύκητες των νυχιών? Όσον αφορά στη θεραπεία των νυχιών από μύκητες, ο κουρκουμάς έχει δείξει πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα. Όχι μόνο καταπολεμά τους μικροοργανισμούς που προκαλούν την πάθηση, αλλά βοηθά και στην ανακούφιση της ευθραυστότητας και της αλλαγής του χρώματος των νυχιών. Η κουρκουμίνη, το βασικό ενεργό συστατικό του, έχει μια αντιμυκητιασική και αντιβακτηριακή δράση η οποία βοηθά στον τερματισμό της ανάπτυξης του μύκητα και των δερματόφυτων. Επιπλέον, προσφέρει επίσης θρέψη στην επιδερμίδα και την επιφάνεια των νυχιών. Με αυτόν τον τρόπο,
ενδυναμώνει τα νύχια σας και βοηθά στην αποτροπή του σπασίματος. Χάρη στη βιταμίνη του, στα αντιοξειδωτικά και τα μέταλλα, είναι ιδανικός σύμμαχος στην αντιστροφή της ζημιάς που προκαλείται από τη συνεχή επαφή με χημικά και επιφάνειες στο περιβάλλον. Πώς να παρασκευάσετε τη θεραπεία με τον κουρκουμά για να καταπολεμήσετε τους μύκητες των νυχιών. Για να αυξήσετε την επίδραση της θεραπείας με κουρκουμά ώστε να καταπολεμήσετε τους μύκητες των νυχιών, σας προτείνουμε να τον συνδυάσετε με έλαιο καρύδας. Αυτό το συστατικό έχει αντιβακτηριακά και αντιμυκητιασικά συμπλέγματα. Όταν απορροφηθούν, μπορούν να σταματήσουν την ανάπτυξη του μύκητα. Επίσης, χάρη στα βασικά λιπαρά οξέα και αντιοξειδωτικά του, τροφοδοτεί την επιδερμίδα με θρεπτικά στοιχεία και ενυδάτωση. Έτσι, ελέγχει την υπερβολική ξηρότητα και την ευθραυστότητα. Συστατικά 3 κουταλιές της σούπας οργανικό έλαιο καρύδας, 45 γραμμ. 3 κουταλιές της σούπας σκόνη κουρκουμά, 30 γραμμ. Σκεύη γυάλινο δοχείο με καπάκι παρασκευή λιώστε το έλαιο καρύδας, το οποίο θα πρέπει να είναι 100% οργανικό. Έπειτα, αναμίξτε το με τη σκόνη κουρκουμά. Ανακατέψτε το μείγμα μέχρι να αποκτήσει κρεμώδη υφή. Αποσύρετε το από τη φωτιά. Αφήστε το να καθίσει για λίγα λεπτά. Όσο είναι ζεστό, αποθηκεύστε το στο γυάλινο δοχείο. Μόλις στερεοποιηθεί εφαρμόστε το στα νύχια σας. Τρόπος χρήσης: πάρτε την ποσότητα που θεωρείτε απαραίτητη από τη θεραπεία με κουρκουμά και απλώστε την πάνω στα νύχια που έχει επηρεάσει ο μύκητας. Αφήστε την να απορροφηθεί για 30 με 40 λεπτά, έπειτα ξεβγάλετε. Αν θέλετε, απλώστε τις στις φτέρνες σας και σε άλλες περιοχές οι οποίες μπορεί να έχουν μολυνθεί από τον μύκητα. Επαναλάβετε τη θεραπεία καθημερινά μέχρι να παρατηρήσετε αλλαγή στην εμφάνιση των νυχιών σας. Και τέλος, για βέλτιστα αποτελέσματα, συνοδεύστε τη θεραπεία με κουρκουμά με καλές υγιεινές συνήθειες και παπούτσια με καλό εξαερισμό. Αποφύγετε την επαφή με περιβάλλοντα που έχουν υγρασία. Δυστυχώς, αυτή διευκολύνει την ανάπτυξη μυκήτων. Καθαρίζετε καλά τα παπούτσια και τις κάλτσες σας, ειδικά εάν ο μύκητας έχει έρθει σε επαφή μαζί τους. Αποφύγετε να μοιράζεστε προσωπικά αντικείμενα όπως σαπούνια, νυχοκόπτες, πετσέτες, γυαλιστικά νυχιών, λίμες. Τελευταίο αλλά εξίσου σημαντικό, βελτιώστε τη διατροφή σας ώστε να ενισχύσετε το ανοσοποιητικό σας σύστημα ενάντια στην παρουσία μυκήτων και βακτηρίων.